Καλησπέρα Skeleton Army. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο. Σήμερα πάμε να φύγουμε λίγο από το survival. Παίζουμε survival. Εδώ σήμερα εγώ από το survival παίζουμε survival. Πώς θα γιάρουν σε αυτό, ωραία, σου πάρει στο ξεκινήμα. Σήμερα φύγαμε λίγο από το survival, παίζουμε survival games. Έτσι μα πεις, έτσι τρεις survival. Εντάξει, ρε μαλάκα, απλώς ήταν επειδή γράφω τα ένα σορ. Ναι. Ιστορό. Ωραία φλάιρον στο λίγο. Έλα σου φάιρον στο ξεκινήμα. Γιούπι γιαγιά. Γιούπι γιαγιά. Γιούπι γιαγιά. Λοιπόν, εγώ θα πω λίγο, δεν μοιάζει. Έλα πούς. Όχι, θα τους φάω αυτούς. Αν πεθάνει κανένας να γαμίσει, όλα σου όπου φέρασαν τα αέρα σώμα. Έξω από τα παιδί. Ωραία, θα πάρω το τσέσου. Είναι έτοιμη. Είναι έτοιμη, είναι έτοιμη, είναι έτοιμη. Είναι έτοιμη, είναι έτοιμη, είναι έτοιμη. Είναι έτοιμη, είναι έτοιμη. Σου γαμπάς. Δεν πειράζει, θα τους πω φάω. Είσαι ηλίθιος, μαλάκα. Δεν πειράζει, θα τους πω φάω πραγματάκια. Wow, björn, sort. Ωραία, ακόμη διάρχισα game και είμαστε μονάχοι μας. Έτσι πρέπει ρε, σε θα πάω. Solo YOLO. Solo YOLO, Άννα, Κόλο, Μάνα. Τι λέω, μαλάκα. Baby, some people, open. Ναι. Ξέχασα να φέρω να παίζουμε με το Let's Skeleton _ Pack και είναι το δικό μου custom pack. Let's Skeleton _ Καμίνες. Ωραία, κάνει τρίπον και αυτός. Όχι, τρίπον. Ωραία, αυτοί και να μην παίξανε τα χίλια. Μαλάκα, σιγά να σε κουστάμπετε. Ω, πελέ. Πελέ, τρελέ. Εσύ είσαι τρελάς της γειτονιάς, του αρχιδιάς. Α, ναι, ξέχασα να σας πω παιδιά, αυτή τη στιγμή αυτός κάθε δίπλα μου. Τι δίπλα θερβλάρα, στην έρκα βλάχαμε. Αλλά κάτι είπες. Όμα, ωραία, αυτό θα σε φιλήσει. Μου φιλήσει τον γκολ. Παιδί μπουλή. Τον μπούτσι. Θα σου κάνει γλύφο γκολ. Σκάτω τσέλ. Ωραία, σας έχω το στο λίγο. Λοιπόν, δεν σε παίρνει δεξιά από δες. Το φά? Πού είναι? Γιατί δεν είναι εδώ? Ας πας εδώ. Αυτό δεν το ρίξα αυτό. Τι μάλλον για δεξιά παίρνετε πρώτου κόλλου. Στην κυριολεξία. Δεν πειράζει ρε, μα όλα τα πόσα έχω. Τι σκόβολα από μόνος γιατί. Έρχομαι να κάτσουμε στο chat παντούς. Θέλω, στο πλάκο. Φρύδε. Στην άλλη παιδιά, αυτή είναι η μικροφορά. Δεν είναι αριστερά. Αλλά να γαμίσω. Εσύ το βαλείς. Πού είναι ο ωραίος πλούτσες? Πού είναι ο ωραίος πλούτσες? Στον κόλο μου. Στον κόλος, αχ φίλε. Αχ, ξέρεις και αρχαία, Μες τα αυτά τους αρχίς ταράζεται. Τι γράφεις ρε μαλάκα? Ου γαμίσικε. Ου γαμίσικε μάλας. Anyway, θα συνεχίσουμε το Solo Survival Games. Πελέ, λάωσες με! Αμά, είχε τράβηξα έτσι πολύ νόμα στη ζωή μου. Με τράβηξε στη μαλάκα. You fucking scared me. Όχι ρε, να σπέλω ασκή μου, μης άλλος πέφτω κι όλες είναι σιρκοψούλες στον άλλο και αν πίσω μου. Ωραία. Fall damage! Δεν πήρα fall damage. Fall damage! Έλα! Θα βρεις τα χρήσεις της σκέψης. Πού γαμίσει μάνας. Άντε, άρχισε πάλι.
Χαρικά. Γαμίσει και επιδείξει και το ταχύδι του Οδυσσέας να κλείσει. Όλα κάτι μαλακίες γράφεις. Αχ, Οδυσσέα, είσαι μεγάλος βλάκας. Κάθεστε με έλα με γεννηθεί μαλάκας. Και την Ελένη την άφησε να τον κερατώσει. Δεν ξέρω, εσύ σε μένεις στο μνήμ, τον πούτσο με να χώσει. Άντε, αρχιδά. Οδυσσέας σε πούστης. Ένα, και ζω για σένα, δύο, δεν υπάρχει δύο, τρία. Oh shit, τώρα μόλις, ouch. Ας μου να μπούς. Γνωστός σε πράγματα. Λοιπόν, Bye bye. εσύ ντάρμα φως. Μοιράδο. Ξέρω. Άρα όλα εμένα μου πες. Εκεί πώς κάνω την visibility. Δεν πέρασε, να πιω εδώ. Είσαι σαν το Νομίζω πάμε ένα από αυτό. Γιατί έχουμε 6. Μια στιγμή είναι μάλλον καλύφθηκε. Τίποτα, όχι, χρειάζομαι. Αυτό. Και αυτό. Ωραία. Αυτό, όχι. Παμ. Ωραία, πήγε. Τι κάνεις τώρα? Κύριε Λαϊφόν, μου φοβάστε να μου και παίζει. Άρα, ας μαλακείς, αν δεν αρχιτά. Είναι και αυτό. Μια φορά με θέλεις να μου ξέρω. Ναι, μια φορά. Έχω 3, μια φορά δεν το χρειάζομαι. Λοιπόν, τότε που δεν είναι η ψηλός. Δεν μου έμαθα. No place found near. Οκ, πάμε, έχουμε. Μα τώρα, ακόμα δεν σε έχει εσένα. Γιατί? Δες. Περνάς να πεις. Πού πρέπει να στην ρεγάρε, δε. Το είδα. Open chest. Ρε, Φακ. Τώρα να μην στα γαμίσει ούλους. Να σου συμπάνω. Ξέρω, αλλά δεν το μπούς. Food cold. Ενάκια. Nugget. Ναι, chicken nugget πάρε warrior. Ωραία τα γαμίσες. Oh shit, δεν τα έχω πουθενά. Δεν πάτε στη λιντάια μου. Δεν πάω να μισή ρε. Δεν πας αυτή εδώ. Πότε να πω, τρεμετέρι. Αυτή. Έχεις τους. Ωραία, πάμε. Θα πάω πάνω στο ρεύτο αυτό. Φάμε του, έχει τρέξεις του. Έχει τρέξεις του. Να αφήσεις από το ρευτό, λέω εγώ. Τώρα αυτό να. Είναι εσύ. Ωραίος. Πού είναι ο ρεύτο. Ρέχτορ, γεια σου Ρέχτορ. Κάνταν δύο στον πούτσο, πούστη. Ρευτό. Ωραία, άλλη που είναι. Πού είναι τον άμμο τσούστε. Πήγαινε πίσω. Ωραία, πάμε να πούμε τις άλλες. Πού είναι οι άλλοι τόσο. Είμαστε. Είναι δύο. Αυτός είναι chicken nugget πάρε. Ωραίο. Στο σπορ. Αχα, το λάκρα μου. Άζει πιέντρις. Ouch. Δεν έχεις Ωραία, το έχεις. Άρα θες να τρέχει. Σαν μόνοι. Όχι. Surprise, motherfucker. Hey, my name is Nick. What's up, mate? How you doing? Mana? Goodbye. Okay. Περάσε με. Baby. Όχι. Βάνι. Ναι. Πού ήρθω. Ναι. Ακριβώς. Ναι, μαλακά. Όχι καλά. Ρε, να γαμίσω, Ωραίος. Άντε, έλα. Κόφεις, μπα. Άντε, ωραία. GG. Ωραία, αυτό είναι το επεισόδιο για σήμερα, παιδιά. Αντίο.